Ο Sherlock Holmes έσπασε τα όρια της λογοτεχνίας και έκανε αρκετούς να νομίζουν ότι ήταν υπαρκτό πρόσωπο. Την τελευταία δεκαετία, η Frogwares μας έχει δώσει μια σειρά από 7 adventures, με ήρωα το δημοφιλή detective, αλλά μόνο το τελευταίο, το Sherlock Holmes Crimes and Punishments, κατάφερε αυτό που περιμέναμε τόσα χρόνια. Μας κάνει να νιώθουμε σαν να είμαστε εμείς οι ίδιοι ο Sherlock. Αυτή τη φορά δεν επιλύουμε μία μεγάλη υπόθεση. Αντίθετα, έχουμε να επιλύσουμε 6 διαφορετικές μικρές ιστορίες από την καθημερινότητα του ήρωα. Σαν μια συλλογή διηγημάτων, το Crimes and Punishments έχει φτάσει εκπληκτικά κοντά στο ύφος των περιπετειών του Sherlock. Κάθε ιστορία αποτελεί μια κλασική ντεντεκτεβίστικη περιπέτεια με ενδιαφέρουσα πλοκή και χαρακτήρες. Εμείς καλούμαστε όχι μόνο να βρούμε τον ένοχο, αλλά και να αποδώσουμε δικαιοσύνη. Ποια κίνητρα τον έφεραν στα άκρα, του άξιζε η κρεμάλα ή μια δεύτερη ευκαιρία? Αυτό θα το αποφασίσετε εσείς. Παρότι το gameplay μπορεί να χαρακτηριστεί με 3 λέξεις μόνο, Sherlock Holmes Emulators στην πραγματικότητα είναι πολύ πλούσιο. Έχει δοθεί μεγάλο βάρος να γίνουμε εμείς οι detective και όχι να παρακολουθούμε μια ιστορία που εξελίσσεται καθώς επιλύουμε γρίφους. Θα αξιοποιήσουμε τη διορατική ματιά του ήρωα για να εντοπίσουμε ανομαλίες του χώρου που θα οδηγήσουν στην αποκάλυψη στοιχείων, αλλά και τη φαντασία του για να αναπαραστήσουμε τα γεγονότα. Θα ανακρίνουμε υπόπτους, θα σκιαγραφίσουμε το προφίλ τους μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, ενώ συχνά θα ξεπροστιάζουμε τις επεκφυγές και τα ψέματά τους. Θα αναλύουμε ουσίες και θα διεκπεραιώσουμε πειράματα στο εργαστήριό μας στην Baker Street, ενώ θα συμβουλευτούμε και τις στιβαγμένες εφημερίδες και τις εγκυκλοπαίδειες δίπλα στο τζάκι. Φυσικά θα χρειαστεί ενίοτε να αλλάξουμε γκαρνταρόμπα ή να μεταμφιεστούμε, ώστε να διεισδύσει ο ήρωας εκεί που διαφορετικά δεν θα γινόταν δεκτός. Δυστυχώς δεν λείπουν και τα ξεκάρφωτα puzzles, αν και ο αριθμός τους πάντως έχει μειωθεί σημαντικά. Για όσους πάντως θα πεχθάνετε, υπάρχει η δυνατότητα παράκαμψής τους. Γενικά, το επίπεδο δυσκολίας είναι σχετικά εύκολο και γίνεται γρήγορα κατανοητό ότι η Frogwares δεν θέλει να μας δυσκολέψει τόσο με τους γρίφους, όσο να μας κάνει να αποφανθούμε για το έγκλημα. Και η απόφαση είναι αποκλειστικά δική μας ευθύνη. Μπορούμε να καταδείξουμε ως ένοχο ποιο νομίζουμε. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι έχουμε και δίκιο. Τεχνικά η νέα περιπέτεια της Frogwares ξεπερνά ό,τι έχουμε δει μέχρι σήμερα σε adventure. Τρισδιάστατοι χώροι εκπληκτικής ομορφιάς και λεπτομέρειας και προσεγμένες τοποθεσίες αποδίδουν τέλεια τη βικτωριανή περίοδο. Τα δε μοντέλα είναι ακόμα καλύτερα. Τόσο ο Holmes όσο και οι υπόλοιποι χαρακτήρες είναι σχεδιασμένοι με αξιοζήλευτη ακρίβεια. Η αληθοφάνεια ενισχύεται και από το πιστικό animation. Οι κινήσεις, οι εκφράσεις των προσώπων, το lip sync, όλα είναι τέλεια. Οι φωνές των ηρώων είναι επίσης σε πολύ ψηλά επίπεδα και ειδικά η φωνή του Holmes. Γενικά έχει γίνει πολύ καλή διανομή ρόλων, καθώς κανένας χαρακτήρας δεν υστερεί σε απόδοση. Εκφράσεις, προφορές, όλα ήταν ιδανικά. Η μουσική τέλος είναι διακριτική και ποικίλια, αποτελείται κυρίως από μικρές μελωδίες στερεοτυπικές της εποχής και του χώρου που είμαστε κάθε φορά. Holmes, will you stop that? You are utterly mad. Η Frogwares δείχνει να είναι μια εταιρεία που με αργά αλλά σταθερά βήματα μας δίνει το ένα παιχνίδι καλύτερο από το άλλο. Ενώ είναι από τις λίγες εταιρείες που μπορεί να υπερηφανεύεται ότι φτιάχνει adventures πρώτης γραμμής. Μην το χάσει κανείς. Έφτασε η ώρα να γίνετε Sherlock στη θέση του Sherlock. Holmes, we have to help him. And forget about the dinner? Wiggins, I'll take the case.